Μέσα σε τούτο το καιρό ήρθε εκείνη η ώρα να μαζοχτούν οι στρατηγοί, να μεγαλιάσει η χώρα, να κονταροκτυπήσουσι τα δώρα να κερδέσουν, να τιμηθούν οι ικανοί, να τροπιαστεί όσοι πέσουν. Κάθε χειροτόκριτο εκείνο που διαλαγήθη κι σε μεγάλη πεθυμιά παράλλον εκκινήθη. Ήρθε ο Ρήγας κι έκατσε να πάνω στο πατάρι κι όρισε τότε το ζημιό να βγουν οι καβαλάροι. Εκεί τον εκηρύτησα, εκεί κι η θυγατέρα, πάντα την ένας πλαγνικά εκράτηκε από τη χέρα. Και το χαρτί με γράμματα εστουρικό στα χέρια ήλεγε όποιος νικητής βγει τούτη την ημέρα εις το πονταροκτύπημα και καλιά αντριωμένος. Έκραξε, πάλι γυρίτησα, εκράτηκε πάλι γύρισα αθώ περιπλεμένο που εφαίνε τόσο από το δεντρό τον είχανε κομμένο. Ήτανε πλούσος και ακριβώς στα φύλλα και στη ρίζα, γιατί ζαφυρομπάλασα όλο τον εστολίσα και με μετάξια και χρυσιά τα φύλλα καμωμένα και κόμπονε, θωρόστονε και γέλα πάσαν ένα. Τέτοιος σου αθώς ευρίσκετο στη ρίζα στη χέρα, για να την εδώσει ενούς εκείνη την ημέρα. Ο πρώτος μαύρος μαυριές ήρθε την ώρα εκεί, ήτανε ταφεντόπουλο από τη Μυτιλή. Ήταν του Ρήγα τα αναπλού ο γιος ο Κανακάρης και σε λειτό σε πέντετο στα λόγω καβαλάρης. Ανοίξω πίσω του αυτού επρόβαλος ποντάρι κι άλογο κάτα κόκκινο μ' όμορφο καβαλάρι που την το αρχοντόπουλο που όριζε με φωνή πάντα χιλόγισμούς τιμής, πάντα ψηλά ξαμονή. Με σπούδα και με πια πολύ επρόβαλος λιοντάρι ο αφέντης της Μακεδονιάς, το όμορφο παλικάρι. Ήταν 22 χρονών, όμορφος καπελιάρης, πολλά μεγάλης δύναμης, πολλά μεγάλης χάρης. Τραγουδιστής, ξεφαντωτής και νυχτογυρισμένος, στου πόδου τα στρατέματα πολλά βασανισμένος. Και το όνομά του το γλυκί το έλεγα Νικοστράτη, η φορεσιά του ήταν χρυσή, όλο καρδιές γεμάτη. Σ' ένα φαρί μαυρόψαρο, όμορφο και μεγάλο, πηδώντας και χτιμίζοντας, νίκανε κάθε ζάλο. Ήτονε δίχως φορεσιά και βγήκε απ' ένα σπήλιο, ντυμένο σάρματα χρυσά, που λάμπε σαν τον ήλιο. Δρακόμακο, εκράζετο, έτσι το όνομά του, ασπίδες λιοντάρια σκότωνε με την παλικαριά του. Ακόμα λίγο. Ήρθε λαός αρρύφνητος, εγέμισε ο φόρος, στο ύστερα ρωτόκριτος ίσωσεν αυτός τους προφόρος. Σ' ένα φαρί ολόμαυρο, σ' ένα του πόδιν άστρο και μέσα σ' όλους ήλαμπε ως ατσιμέρας τάστρο.